Πρέπει να παίρνουμε να σπουδάσει ο κόσμος. Ναι ρε, αφού γλιστράει. Πώς αποδογεύουμε. Θα μπορούσα να βγάλω μια φωτογραφία. Έλα, πάτε. Επίτηδες. Το ευρώ βρε παιδιά κάτω πάρτε. Πολεμές ένα. Τάκη, θα με έρθει να φας που το πετάξεις. Γιατί? Έλα ρε ασκητεύια, κοίτα εδώ, τι σου το κάνεις όλα. Κοίτα τι ωραία παράγει. Πολύ ωραία. Θέλω να τα αποθανατήσω για να τα έχω. Κανονικά πρέπει να τα βάλεις και Αυτό το βάλω. Θα τα βάλω, θα τα βάλω. Στα βίντεο έχουμε web κάνει, στο Δημότιο, θα τα βάλουμε εκεί. Θα βάλεις τη Μαριάννα σε παρακαλώ. Αυτό είναι σίγουρο. Όταν θα γυρίζουν πιωμένοι, πώς θα γυρίζουν? Δεν θα είμαστε εδώ. Όχι, λέω αυτοί που υπάρχουν εδώ. Εντάξει, πώς Χριστόφο, δεν είναι πολύ ωραίο. πολύ ωραίο, όχι ωραίο. Άντε ρε παιδιά, ακόμα σχολίζετε. Τι έχετε τίνει? Όταν κύριε. Μες πήραμε καφέ αγόρι που εδώ την ήρθε. Στην Κουρκουρεστίου και πήραμε καφέ. Είμαστε στην Κουρκουρεστίου. Καμία. Μπράβο. Άρα είναι και λίγο παλιά εκεί μέσα, έτσι μόνο. Γιατί τα πήρες από εκεί? Γιατί τα πήρες από εκεί? Σήμερα και θα δείτε μικρός, για το του κάνα μοσάκι, μάγκα κανένα. Δεν πήρε να θέλει. Γεια σου Στέλιο, τι κάνεις, καλά? Βάλε και ήχο, έχει ήχο. Βάλε ήχο.